καθημερινό make-up look είναι ένα θηλυκό και ελαφρύ make-up look φτιαγμένο με glitter και κόκκινο κραγιόν. Ήθελα να φτιάξω ένα μακιγιάζ για εμάς που αγαπάμε το glitter, αλλά που μπορεί να φοβόμαστε να το φορέσουμε μέσα στη μέρα. Αυτό που είχα στο νου μου για το συγκεκριμένο look είναι να φτιάξω ένα μακιγιάζ που να μπορούμε να το φορέσουμε ακόμα και στη δουλειά μας, αλλά πολύ περισσότερο να το φορέσουμε αν δουλεύουμε από το σπίτι, με τηλεργασία, στο Zoom ή στο Skype. Το eye look το έχω φτιάξει με τέτοιο τρόπο που να μην φαίνεται καθόλου έντονο το glitter, όμως η λάμψη να υπάρχει και να μας φτιάχνει τη διάθεση. Έχω αφήσει την υπόλοιπη επιδερμίδα μάτι ώστε να υπάρχει ισορροπία με το eye look. Έχω χρησιμοποιήσει ένα πολύ ωραίο, πολύ εντυπωσιακό καινούριο κόκκινο κραγιόν στα χείλη και αρκετά καινούργια προϊόντα που ήταν πολύ όμορφα και έκαναν μεγάλη διαφορά στο make-up look. Είναι ένα πολύ ωραίο look, ελαφρύ, θηλυκό, ευκολοφόρετο, που μπορούμε να το φτιάξουμε σε λιγότερο από 10 λεπτά και να νιώθουμε πολύ γρήγορα, πολύ όμορφα. Επίσης είναι ένα look που είναι κατάλληλο για χρήση μάσκας, γιατί έχει υφές και στην επιδερμίδα και στα χείλη, που είναι πολύ σταθερές, έχουν μεγάλη διάρκεια και δεν μεταφέρονται. Ελπίζω να σας αρέσει, να το βρείτε ενδιαφέρον και θα τα πούμε στο τέλος. Έχω καθαρίσει και έχω ενυδατώσει την επιδερμίδα μου και θα ξεκινήσω με τη βάση μου. Για τη βάση μου θα χρησιμοποιήσω την CC Cream της IT Cosmetics σε δύο αποχρώσεις, μια πιο ανοιχτή που είναι η Fair και μια λίγο πιο σκούρα που είναι η Light. Θα βάλω ένα pump από την Fair στο πίσω μέρος του χεριού μου και μισό pump από την Light. Θα τα αναμίξω για αρχή με το δάχτυλό μου να δημιουργήσω ένα ομοιογενές μείγμα και αρχίζω να τοποθετώ. Αυτή έχει πολύ καλή κάλυψη, που σημαίνει ότι σε πολύ λίγο χρόνο μπορούμε να έχουμε μια άψογη επιδερμίδα. Πάρω όσο έχει μείνει με το σφουγγαράκι μου της Real Techniques και θα αρχίσω να πατάω. Θα τη βάλω και κάτω από τα μάτια, γιατί θα τη χρησιμοποιήσω και σαν κονσίλερ. Έχει τέτοια κάλυψη που ούτως ή άλλως και σαν κονσίλερ να τη χρησιμοποιούμε, γίνεται. Τέλεια. Αυτή είναι μια βάση που μπορούμε να τη φτιάξουμε στο δευτερόλεπτο, όχι στο λεπτό. Πολύ γρήγορα. Τώρα με όσο έχει το σφουγγαράκι μου, μπορώ να αρχίσω να σβήνω λίγο, αν έχει πέσει πολύ. Και να κατεβάζω λίγο. Και όσο έχει μείνει, θα βάλω και λίγο εδώ. Πολύ ωραίο είναι. Και απόχρωση είναι καλή. Και η επιδερμίδα φαίνεται όμορφη και υγιής. Έτσι όπως το βλέπω, δεν θέλω να βάλω περισσότερη κάλυψη κάτω από τα μάτια μου. Αυτό που θα κάνω αντί να προσθέσω κονσίλερ, γιατί η κάλυψη με καλύπτει, θα βάλω λίγη πούδρα κάτω από τα μάτια μου για να δώσω και λίγη έξτρα κάλυψη, αλλά και για να σταθεροποιήσω το foundation μου. Για πούδρα θα χρησιμοποιήσω το νέο nude, το foundation σε πούδρα του Armani. Αυτό είναι το νούμερο 3. Θα πάρω λίγο με το πινελάκι μου το eye blender της Bobbi Brown. Θα πατήσω εδώ, στα σημεία που έχω βάλει το κονσίλερ μου, αλλά εγώ που δεν έβαλα κονσίλερ και έχω βάλει παντού foundation, κάτω από τα μάτια μου. Την υπόλοιπη επιδερμίδα θα αφήσω να το κάνω στο τέλος, αν χρειαστεί, για να μπορώ να χρησιμοποιήσω και κρεμώδη προϊόντα, αν θέλω. Μια χαρά. Πολύ ωραία είναι. Μια χαρά είναι, μ' αρέσει. Θα αφήσω την επιδερμίδα μου να τραβήξει όσο είναι το foundation μου και μετά θα επιστρέψω. Προς το παρόν θα κάνω τα μάτια μου. Για βάση στα μάτια μου θα χρησιμοποιήσω το Paint Pot της MAC, το Groundwork. Θα πάρω λίγο με το 191W του Body Shop. Αυτό έχει μια πολύ ωραία, πολύ φυσική, ψυχρή καφέ απόχρωση. Με πολύ, πολύ λίγη, πολύ λεπτή λάμψη. Ανεπαίσθητη, ίσα ίσα για να φαίνεται φυσικό και όχι στεγνό, όπως αν ήταν ματ, και θα βάλω σε όλο το βλέφαρο. Μέχρι εδώ που είναι ούτως ή άλλως η φυσική σκιά του ματιού μου. Αυτό είναι ένα προϊόν που μπορούμε να το φοράμε και σκέτο φυσικά, σαν σκιά. Στεγνώνει πολύ ωραία και δεν κουνιέται.
Και έχει και μεγάλη διάρκεια φυσικά. Και πάλι λίγο ακόμα με την άλλη πλευρά του ίδιου πινέλου. Πάλι για να δώσει αυτή τη φυσική σκιά του ματιού. Και ενών, όπως πάντα, εδώ στις άκρες. Να φαίνεται όμορφα. Θέλω να πάρω την άλλη πλευρά του πινέλου χωρίς να βάλω παραπάνω. Πλώς λίγο να το σβήσω. Πολύ ωραίο είναι. Αυτό είναι όλο. Αυτό που έχω σκεφτεί να κάνω για να δώσω έτσι λίγο περισσότερο ενδιαφέρον και λίγη λάμψη στο eye look, παρόλο που δεν θα έχει τίποτα το υπερβολικό, αλλά θέλω να έχει λίγη λάμψη, είναι να βάλω λίγο glitter. Θα πάρω λίγο από το pigment της NYX, το Old Hollywood, το 13, για να δούμε γιατί δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Αυτή είναι η απόχρωση που έχει. Είναι πολύ πιο έντονο όσον αφορά τη λάμψη από αυτό που περίμενα, αλλά όχι έντονο όσον αφορά την απόχρωση. Η απόχρωση του είναι μια ουδέτερη χρυσή απόχρωση, όμορφη. Και εδώ το ίδιο. Αυτό να το βάλουμε με ένα πινέλο, μπορεί να φαίνεται λιγότερο έντονο. Μπορώ να περάσω και λίγο από πάνω, να φύγει το πρώτο layer, να μην είναι τόσο βαρύ και κάπως να το βοηθήσω να ενσωματωθεί με τη σκιά μου. Και έτσι μπορώ και να το σταθεροποιήσω κιόλας πολύ περισσότερο. Θα πάρω και όσο έχει μείνει στο καπάκι. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να φοράμε glitter και μέσα στη μέρα, αν το αγαπάμε. Να μην το αφήνουμε μόνο για το βράδυ, αρκεί να μπορούμε να προσαρμόζουμε λίγο και τη λάμψη και την ένταση, αλλά και την απόχρωση, ανάλογα με την περίσταση. Να έχει κάποιο ενδιαφέρον η μέρα μας, αν δουλεύουμε από το σπίτι, να μην είναι όλα flat. Πριν τη μάσκαρα, eyelash curler, αυτό είναι το Surat. Το Releve. Είναι πολύ σημαντικό να γυρίζουμε τις βλεφαρίδες μας για να φαίνεται πιο ανοιχτό το βλέμμα. Φαίνονται πιο ξεκούραστα τα μάτια έτσι. Για μάσκαρα θα χρησιμοποιήσω την καινούργια μάσκαρα της Lancôme που έχω πολύ μεγάλη προσμονή να τη χρησιμοποιήσω. Είναι η Lashy Doll, αυτό είναι το mini size. Από ό,τι ξέρω είναι μια ελαφριά μάσκαρα, ό,τι πρέπει για μέσα στη μέρα. Έχει αυτό το κυρτό βουρτσάκι που από ό,τι καταλαβαίνω βοηθάει να κρατιούνται οι βλεφαρίδες στο ύψος τους. Ωραίο βουρτσάκι, βολικό, τις διαχωρίζει όμορφα. Από ό,τι καταλαβαίνω δεν μπορείς να την κάνεις πολύ βραδινή, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακή για καθημερινή μάσκαρα. Πολύ μου αρέσει. Είναι ωραία και για τις πιο ψηλές τριχίτσες, τις αγκαλιάζει ωραία. Και από ό,τι καταλαβαίνω θα είναι ωραία και για τις κάτω βλεφαρίδες. Ναι, όντως είναι πολύ ωραία και για τις κάτω βλεφαρίδες. Πιάνει πολύ εύκολα τις πολύ λεπτές βλεφαρίδες. Εννοείται ότι αν φορέσουμε μια πιο έντονη μάσκαρα. Αυτό το look μπορούμε να το κάνουμε και βραδινό. Πολύ ωραία είναι, πολύ μου αρέσει. Είναι και πολύ φυσική, έχει καλό κράτημα, έχει ωραία απόχρωση. Πολύ ωραίο βουρτσάκι, εύχριστο. Και πραγματικά βοηθάει να φαίνονται και βλεφαρίδες που είναι πολύ μικρές, πολύ λεπτές και δεν φαίνονται εύκολα με γυμνό μάτι. Αυτό λοιπόν με τα μάτια, θα συνεχίσω με την επιδερμίδα μου. Και bronzer θα χρησιμοποιήσω το Hoola της Benefit με το Real Techniques, το Multitask. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο φυσικά bronzer. Έχει ουδέτερη απόχρωση και ταιριάζει σε πολλές διαφορετικές αποχρώσεις επιδερμίδας. Είναι μια ωραία ζεστασιά χωρίς να είναι υπερβολικό. Είναι matte. Και ειδικά αν το φοράμε για την κάμερα, βοηθάει να μην γυαλίζουμε. Αλλά και ούτως ή άλλως, τη στιγμή που φτιάχνουμε ένα λίγο για μέσα στη μέρα, δεν χρειάζεται να έχουμε παντού λάμψη, αν μπορούμε να συγκρατηθούμε. Και αφού έβγαλα το foundation από τα χείλη μου, θα περάσω στο κραγιόν μου. Για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω ένα καινούριο για μένα προϊόν, το Soft Matte Lip Cream της NYX. Αυτό είναι στην απόχρωση Amsterdam. Αυτό. Α, τι ωραίο που είναι. Πολύ μου αρέσει. Πολύ ωραία φόρμουλα. Πολύ ωραίο, πολύ απαλό, λίγο σαν μους, πολύ ελαφρύ.
όμορφο. Είναι ένα ωραίο, έντονο, φωτεινό κόκκινο. Είναι πολύ ευχάριστο στα χείλη, πολύ ελαφρύ. Δεν το νιώθεις, είναι σαν να μην φοράς κραγιόν. Πολύ μ' αρέσει, πολύ χαίρομαι που το δοκίμασα. Με ένα τέτοιο προϊόν δεν χρειάζεται να βάλουμε και lip liner αν συνηθίζουμε να χρησιμοποιούμε, γιατί μπορούμε να φτιάχνουμε το περίγραμμα με το βουρτσάκι που έχει μέσα. Και αφού έβαλα το κραγιόν μου, τώρα θα περάσω στο ρούζ μου. Για ρούζ θα χρησιμοποιήσω ένα από τα πολύ αγαπημένα μου έντονα ρούζ, αυτό είναι τη Lancôme. Το Cream Blush, το Tanty Doll, το 201. Αυτό έχει μια απόχρωση που μοιάζει πάρα πολύ στην απόχρωση του κραγιόν, οπότε θα δέσει. Αυτό που θα κάνω είναι να βάλω λίγο εδώ στο χέρι μου, με ένα μικρό σχετικά πινελάκι. Αυτό είναι το 406 της Real Techniques, το μικρό Sculpting Brush. Θα βάλω σιγά σιγά εδώ στο κέντρο κυρίως. Θέλει πολύ λίγο, πολύ προσοχή. Είναι και αυτό ένα προϊόν όμως που δεν φεύγει. Αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για να έχει μεγάλη διάρκεια. Και όταν στεγνώνει γίνεται πούδρα. Θα πάρω λίγο το πινελάκι μου με το οποίο έβαλα το bronzer μου. Περάσω λίγο από πάνω για να το σβήσω και να το ενσωματώσω συγχρόνως. Πολύ ωραία είναι. Να δούμε και τα μάτια. Δεν φαίνονται πολύ έντονα, παρόλο που έχουν τη λάμψη. Αλλά επειδή έχουμε κρατήσει την επιδερμίδα φυσική και τις βλεφαρίδες πολύ ελαφριές, έχει βοηθήσει να μην φαίνεται πολύ βαρύ το eye look. Καθόλου δηλαδή βαρύ δεν φαίνεται. Το κραγιόν όσο περνάει η ώρα βλέπω ότι έχει στεγνώσει, αλλά είναι πολύ ευχάριστο και πολύ απαλό ακόμα στα χείλη. Δεν είναι καθόλου δυσάρεστο όπως πολλές φορές τα matte κραγιόν είναι. Λίγο ακόμα bronzer. Και τώρα πολύ ελαφριά θα κάνω τα φρύδια μου. Θα χρησιμοποιήσω το Brow Wiz της Anastasia. Πολύ απαλά, λίγο στα σημεία που χρειάζονται λίγο γέμισμα. Δεν θέλουμε να κάνουμε τίποτα το υπερβολικό. Αλλά όταν φοράμε ένα έντονο κόκκινο κραγιόν και τα μάτια είναι σχετικά ουδέτερα όπως είναι αυτά, ασχετά αν έχουν γλίτερ, είναι ωραίο να μπορούμε να κρατάμε ένα φρύδι που να έχει λίγη ένταση. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θέλουμε να το κάνουμε ψεύτικο. Με το πολύ ωραίο βουρτσάκι σβήνω, το ίδιο και εδώ. Και εδώ το ίδιο. Θα βάλω λίγο καφέ μολύβι, να δώσω λίγη ένταση στις βλεφαρίδες μου. Αυτό είναι το Black Brown της Estée Lauder, που είναι ένα σκούρο καφέ, ψυχρό. Γιατί δεν έχει τίποτα άλλο το μάτι από ένταση. Για λίγη ισορροπία βάζω λίγη ακόμα πούδρα εδώ. Και όσο έχει το βουρτσάκι βάζω και εδώ. Και αυτό είναι το make-up look. Αυτό λοιπόν είναι το make-up look. Είναι ένα πολύ όμορφο, εντυπωσιακό, αλλά ελαφρύ μακιγιάζ με glitter και κόκκινο κραγιόν που έτσι όπως ακούγεται μπορεί να νομίζουμε ότι είναι κάτι πολύ έντονο ή πολύ βραδινό, όμως μπορούμε να το φορέσουμε πολύ εύκολα μέσα στη μέρα αν φροντίσουμε την επιδερμίδα μας και τα υπόλοιπα στοιχεία του μακιγιάζ μας να είναι ελαφριά και σε ισορροπία. Είναι ένα πολύ ωραίο look, είτε το κάνουμε για μέσα στη μέρα ή αν θέλουμε να το κάνουμε για τη δουλειά μας, αν θέλουμε να φορέσουμε κάτι λίγο πιο εντυπωσιακό και λίγο πιο φωτεινό. Ελπίζω να σας άρεσε, να πήρατε κάποιες ιδέες να κάνετε κι εσείς κάτι αντίστοιχο με τα δικά σας προϊόντα και τις αποχρώσεις που ταιριάζουν στη δική σας επιδερμίδα. Θα χαρώ πολύ να σας δω στο επόμενο βιντεάκι μου. Μέχρι τότε, bye. Πολύ ωραίο είναι, πολύ μου αρέσει. Αυτό ήθελες να μας πεις, ότι πάρα πολύ σ' αρέσει. Βάλε, μην τρέπεσαι. Μην είμαστε άλλα χρώματα. Τι θα κάνω τώρα, άραγε. Αλλά ποιος είπε ότι δεν μπορούμε να φοράμε γκλίτερ και μέσα στη μέρα. Δεν υπάρχει νόμος. Τα προβλήματα της όρασης που έρχονται με την μέση ηλικία. Πώς να συνεχίσουμε όλα αυτά που γίνονται. Ευτυχώς που το θυμήθηκα να το δοκιμάσω. Εντάξει, παιδί μου, μια χαρά είναι. Άσε με. Έχω χρησιμοποιήσει. Τι άλλο.